Σήμερα θα φτιάξουμε λαγάνα. Θα βάλουμε 600 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, ένα φακελάκι μαγιά, μία κουταλιά της σούπας μέλι, μία μεγάλη κουταλιά ταχίνι, σε γραμμάρια είναι 40 γραμμάρια ταχίνι, και τώρα θα βάλουμε χλιαρό νεράκι, γύρω στα 350 γραμμάρια, και θα το δούμε. Θα το βάλω στο μίξερ. Θα βάλω και μία κουταλιά της σούπας αλάτι, σε γραμμάρια είναι 18 γραμμάρια, αυτό εδώ. Και στη λαγάνα εγώ θα βάλω και ένα κουταλάκι του γλυκού γλυκάνισο. Μετά από 4-5 λεπτάκια ζύμωμα είναι έτοιμη. Βρέχουμε λίγο το χέρι μας για να μην κολλάει στα χέρια. Το ζυμάρι είναι έτοιμο. Τώρα θα το σκεπάσω και θα το αφήσω να διπλασιαστεί, να φουσκώσει αρκετά. Επίσης ήθελα να πω ότι το γλυκάνισο είναι προαιρετικό. Όποιος θέλει το βάζει. Εμένα στη λαγάνα μου αρέσει. Βάζω λίγο λάδι από το ταχινάκι. Πάλι λίγο στα χέρια μου για να απλώσω τη λαγάνα. Έχω διαλύσει λίγο νερό με μία κουταλιά μέλι και θα την αλείψω. Θα κάνουμε τα βαθουλώματα και θα την αφήσουμε πάλι να φουσκώσει. Θα ρίξω σουσάμι, αρκετό. Θα βάλω και λίγο μαύρο, αλλά πιο λίγο αυτό. Προαιρετικά είναι όλα αυτά. Το μαύρο δηλαδή. Το άσπρο είναι... πρέπει να το βάλουμε. Θα το πατήσουμε πάλι. Τώρα θα τη σκεπάσω, θα την αφήσω περίπου 20 λεπτά να φουσκώσει ξανά και μετά θα την ψήσω στους 200 βαθμούς για περίπου 20-25 λεπτά. Φούσκωσε ξανά, τώρα κάνουμε λίγο βαθουλώματα και θα την ψήσουμε. 200 βαθμούς για περίπου 20 λεπτά, 25, θα το δούμε. Έτοιμη. Τελικά μου πήρε 20 λεπτά για να ψηθεί.
καλοψημένη. Πολύ καλή.